Παρακαλώ όλο τον κόσμο, όποιος μπορεί, δεν ζητάω χρήματα, όποιος μπορεί σε κάποιο σούπερ μάρκετ ή στο σπίτι μου να έρθει να τα φέρει. Δεν ζητάω κάτι, όποιος μπορεί τρόφιμα, γάλατα, μπιμπιλίνα και τίποτα άλλο και λίγο λάδι. Μια συγκινητική έκκληση για βοήθεια απευθύνει η 25χρονη Μαρία Αλεξανδροπούλου, μητέρα 4 ενηλίκων παιδιών, η οποία ζει κάτω από δύσκολες συνθήκες σε περιοχή κοντά στον πύργο Ηλίας. Με 25 χρονών. Ο σύζυγός μου υπάρχει μεροκάματο, πηγαίνει. Εγώ δεν μπορώ να δουλέψω λόγω ότι έχω 4 παιδάκια. Είναι μικρά και τώρα μου πάει σχολείο στον πύργο. Τα οικονομικά μας είναι πάρα πολύ δύσκολα. Δύσκολα τα βγάζω πέρα με τα γάλατα, μπιμπιλίνα, γιατί εδώ που πάλι ήρθα πληρώνω 300 ευρώ το μήνα. Ή τη ΔΕΗ μου, ή το νερό που μου έρχεται. Και γι' αυτό έκανα την κοινοποίηση όποιος μπορεί για γάλατα, μπιμπιλίνα και τρόφιμα και όποιος μπορεί και ρουχισμό για τα παιδιά. Για τα κορίτσια και για τα κοριτσάκια μου και για τα αγοράκια μου. Η νεαρή γυναίκα ζητά την αλληλεγγύη αλλά και την στήριξη της κοινωνίας προκειμένου να εξασφαλίσει τα βασικά για την επιβίωση της οικογένειάς της. Κάθε τέλος του μήνα που παίρνω την επιδότηση ενοικίου και το ΚΕΑ μου, που είναι ίσα-ίσα για το ενίκιο και για μια κούτα γάλα του παιδιών. Όπως αναφέρει, η κατάσταση έχει γίνει εξαιρετικά δύσκολη, καθώς οι ανάγκες των παιδιών είναι μεγάλες και τα έσοδα ελάχιστα. Βοήθεια από κάπου? Όχι, από κανένα, ούτε από τη Μητρόπολη. Ούτε από τις εκκλησίες. Ναι, έχω κάνει έκκληση και γράμμα έχω στείλει, όπως μου έχουν πει, τίποτα. Και για τη μικρή μου που γεννήθηκε με πρόβλημα κρανίου, σπάσιμο κρανίων, ζήτησα από τη Μητρόπολη βοήθεια να την τρέξω. Μου είπαν να της πάω χαρτιά, τα πήγα και αυτά και βοήθεια δεν είχα. Η Μαρία ζητά ήδη πρώτης ανάγκης τρόφιμα, ρούχα και παπούτσια για τα παιδιά της, ενώ απευθύνει θερμή έκκληση για οποιαδήποτε βοήθεια, ακόμα και μεταχειρισμένα είδη. Αυτή τη δουλειά ο σύζυγός αυτή τη στιγμή δουλεύει σε σανό. Το μόνο που θέλουμε, όποιος μπορεί και έχει και όποιος σε κλάδο, σανό, το οτιδήποτε. Ο σύζυγός μου ξέρει από εργατικές δουλειές και να βάφει. Όποιος μπορεί και μια δουλειά του συζύγου μου θα είναι ευχαρίστη για μας. Η απεγνωσμένη μάνα ζητά εργασία για τον σύζυγό της, ο οποίος αναζητεί εναγωνίως οποιαδήποτε εργατική ή χειρονακτική εργασία για να μπορέσει να εξασφαλίσει ένα μεροκάματο και να στηρίξει την οικογένειά του. Πάρα πολύ είναι δύσκολο. Ειδικά και τώρα που σήμερα δηλαδή που θα πάρω το επίδομα ενοικίου και το ΚΕΑ θα φύγει μάνι για το ενίκιο και για την κούτα του παιδιού το γάλα. Στο σπίτι μου, δεν στο τηλέφωνο μου που είναι 698 58 79 941. Στην Αλφίου, στη γέφυρα του Αλφίου.